και ένας σπουδαίος Έλληνας, μεγάλος ένας, μεγάλη καρδιά. Έχετε ακούσει όλοι για τον πρόδρομο Εφιετζόγλου. Ο πρόδρομος Εφιετζόγλου ήταν η ψυχή, η καρδιά της Νέας Δημοκρατίας. Θυμάμαι ότι, επιτρέψτε μια λαϊκή έκφραση πεζοδρομιακή, το ξέσκισμα του Εφιετζόγλου από το Λαλιώτη δεν έχει ξαναγίνει ποτέ σε άνθρωπο από υπουργό οποιασδήποτε κυβερνήσεως. Φανταστείτε. Τα τι νούμερα το έκανε, το τι προβλήματα δημιούργησε στο μετρό Θεσσαλονίκη, το τι του έκανε, το πώς αυτός ο άνθρωπος δεν δίναξε τα μυαλά του στον αέρα και την επιχείρησή του, το ξέρω τότε το κομμένα, και ως εκ τούτου ήταν σκληρός νεοδημοκράτης. Θυμάμαι τότε την εποχή εκείνη, το 2003, όταν είχα πει στη Βουλή ότι η ζωή μας έχει γίνει κόλαση και είχα πει τα αρχικά του Κόκαλη, του Λαμπράκη, του Σιμίτη εκείνη την εποχή, είχα πει ότι και από αυτό πάμε στο ΕΚΑΒ, το θυμάστε, όπου έψιλον στο ΕΚΑΒ ήταν ο Εφιετζόγλου. Τόσο στήριξε ο Εφιετζόγλου τη Νέα Δημοκρατία. Όμως ο πρόδρομος ο Εφιετζόγλου, ο γοργοπόδαρος πρόδρομος Εφιετζόγλου, χωρίς τα ποδάρια, σε μια αναπηρική καρέκλα, ζει και κινείται ταχύτερα και αποτελεσματικότερα από ότι ο Τάσος Ψαθάς ο δικός μας, ο παγκόσμιος πρωταθλητής του μαραθώνιου. Αυτή λοιπόν η ψυχή λέει, φίλοι η Νέα Δημοκρατία αραφιλτά τη Ελλάδα, και εδώ με την Ελλάδα δεν τα πάτε καλά. Και έρχεται και στηρίζει εμάς. Και στηρίζει εμάς, διακινδυνεύοντας μεγάλο μέρος από τη δουλειά του. Γιατί υπάρχει και εμπάθεια. Το φρενάρι, μην δώσετε τίποτα εδώ, δώσετε αυτά εκεί. Όσα, όπου συμμετέχει, στον βαθμό που συμμετέχει, και δεν με ενδιαφέρει στον βαθμό που συμμετέχει στα δημόσια έργα. Ξέρω όμως ότι υπάρχει μια πατρική κυβέρνηση, ότι λέει, άντε ρε, όλα τα αυτά σου λέει Ελλάδα. Εδώ η Ελλάδα. Η Ελλάδα, η Μακεδονία, η Θράκη.